Τα δικά τους μηνύματα έστειλαν μέσα από τη μουσική παράσταση που έδωσαν οι μαθητές από το δεύτερο γυμνάσιο Λαμίας και το γυμνάσιο Αγίου Κωνσταντίνου, ερμηνεύοντας τραγούδια για την θάλασσα του Μαλιακού. Η αίθουσα του Πολιτιστικού Κέντρου Λαμίας ήταν κατάμεστη από μαθητές, γονείς και εκλεκτούς προσκεκλημένους και η εκδήλωση είχε ως στόχο την περιβαλλοντική ευαισθησία για την προστασία του Μαλιακού κόλπου και της θάλασσας γενικότερα. Αφορμή για την συγκεκριμένη εκδήλωση στάθηκε το περσινό φαινόμενο με τα ψόφια ψάρια στο Μαλιακό και φέτος ήταν μια καλή ευκαιρία να αφυπνίσουν συνειδήσεις προς κάθε κατεύθυνση για την λήψη δραστικών μέτρων που θα αποτρέψουν δυσάρεστα φαινόμενα για το φετινό καλοκαίρι. Πιστεύω ότι οι εκδηλώσεις σαν την σημερινή είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Να τονίσω δε ότι η συνεργασία των δύο σχολείων είναι ίσως και πρωτοποριακή. Να συγχαρώ όλους όσους εργάστηκαν για να παρουσιάσουν την απόψινή αυτή εκδήλωση και πάνω απ' όλα να συγχαρώ τα παιδιά που θυσίασαν αρκετό από τον πολύτιμο χρόνο τους για να μας παρουσιάσουν τη δουλειά τους απόψε. Για το δεύτερο γυμνάσιο Λαμίας είναι πια θεσμός να φτιάχνουμε όμορφες εκδηλώσεις με τη μουσική μας ομάδα. Φέτος, σε συνεργασία με το σχολείο, με το γυμνάσιο του Αγίου Κωνσταντίνου, έχουμε ετοιμάσει μια παράσταση για τη θάλασσα, για το μαλιακό μας κόλπο και όλες τις θάλασσες του κόσμου. Μας έγινε μια πρόταση να συμμετέχουμε με το γυμνάσιο, το δεύτερο γυμνάσιο Λαμίας, για να κάνουμε μια μουσική εκδήλωση για τη θάλασσα και μέτρης από τη μουσική ως καλλιτέχνες να ευαισθητοποιήσουμε τους ανθρώπους να προσέχουν ακόμα πιο πολύ τα νερά μας, τις θάλασσές μας και όλες τις θάλασσες του κόσμου, να εμπνεόμαστε να περνάμε καλά στις παραλίες μας και στις θάλασσες και να τις προσέχουμε ακόμα πιο πολύ και να περνάμε ακόμα πιο καλά. Εμείς είμαστε ένα παραλιακό μέρος και ζούμε όλο το χρόνο στη θάλασσα και όπως κάποιες άλλες πόλεις και είμαστε πολύ καλύτερα που έχουμε τη θάλασσα.